Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα 17 Ιουλίου του 2023. Γιορτάζουν οι Μαρίνες απόψε και οι Μαρίνοι. Χρόνια πολλά. Θυμάμαι ότι υπάρχει μια Αγία Μαρίνα, μια εκπληκτική εκκλησία, δεν ξέρω ποιανού αιώνα είναι. Πιθανόν να είναι Βυζαντινή ή μεταβυζαντινή. Εκεί στη Ρεντίνα που περνάγαμε το σχολείο των καταδρομών τότε, το Rangers, το λεγόμενο, υπάρχει μια εκκλησία, είναι λίγο βυθισμένη, που πρέπει να είναι μερικών αιώνων. Γιορτάζει σήμερα η Αγία Μαρίνα. Χρόνια πολλά λοιπόν στους εορτάζοντες και στις εορτάζουσες. Θα ξεκινήσουμε την απόψινή μας εκδήλωση με την απόψινή μας εκπομπή με το θέμα που προέκυψε από τη συνέντευξη του κυρίου Μητσοτάκη στο Sky. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με δεδομένα, θα διαβάσουμε δηλαδή κάποια πράγματα και στη συνέχεια θα κάνουμε την δική μας αναφορά. Προσέξτε, στις 21 Δεκεμβρίου του 2019, ο κύριος Τσαβούσογλου στον Άγγελο Αθανασόπουλο στο Βήμα είχε δώσει μια συνέντευξη. Μεταξύ άλλων εκεί αναφέρθηκε και στο θέμα της Χάγης και έβαλε κάποιους όρους, αλλά είπε και περί του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, αλλά και το τι δικαιούνται τα νησιά. Προσέξτε και μετά θα σας πω και τις πληροφορίες που έχουμε. Ο Τούρκος Υπουργός τονίζει ότι η Άγκυρα δεν είναι αντίθετη με το πνεύμα της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, της UNCLOS. Άλλο το πνεύμα, άλλο το γράμμα. Διαφωνεί, θέλει να μας πει, με ορισμένα άρθρα, τα οποία προσπαθούσε, συμμετείχε η Τουρκία. Όλο το διάστημα που γινόταν η διαπραγματεύση συμμετείχε και ήθελε να αλλάξει τα συγκεκριμένα άρθρα. Για τα 12 μίλια, που είναι αναφέρετο δικαίωμα, αλλά να βάλει και περιορισμούς στο δικαίωμα των νησιών να έχουν ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Άρα λέει δεν είναι αντίθετο με το πνεύμα και συμφωνεί με πολλές από τις προβλέψεις, όχι όλες, που αντανακλώνται στο διεθνές εθνικό δίκαιο. Ισχυρίζεται δε ότι από την αρχή η Τουρκία υιοθέτησε πάντοτε μία πολιτική επιδιώκοντας διάλογο για την αντιμετώπιση αυτών των προβλημάτων, μέμφεται δε τις χώρες της Μεσογείου πλην της Λιβύης, επειδή αγνόησαν τις εκκλήσεις της Τουρκίας για να οριοθετήσουν κατά πώς θέλει η Τουρκία, με αυτό το έκτρωμα που έκανε με τη Λιβύη. Επιπλέον ξεκαθαρίζει ότι το δικαίωμα των νησιών να έχουν θαλάσσιες ζώνες δεν είναι αυτόματο, αλλά υπόκειται σε περιορισμούς. Προσέξτε εδώ τώρα τι έχουν συμπήσει, το δόλωμα το έχουν φάει και πολλοί Έλληνες, οι ελληνόφωνοι τέλος πάντων. Δυστυχώς η ελληνική ηγεσία και η κοινή γνώμη τείνει να παραγνωρίζει αυτόν τον θεμελιώδη κανόνα ότι δεν είναι αυτόματο το δικαίωμα και υπόκειται σε περιορισμούς των νησιών και εξηγεί: σε περίπτωση που τα νησιά βρίσκονται μακριά από την ηπειρωτική χώρα ή με νομικούς όρους βρίσκονται στη λάθος πλευρά της μέσης γραμμής μεταξύ ηπειρωτικών εδαφών, τότε αυτά τα νησιά μπορούν να αγνοηθούν στον καθορισμό της οριοθέτησης υφαλοκρηπίδας ή ΑΟΣ. Το ξαναλέω, σε περίπτωση που τα νησιά βρίσκονται μακριά από την ηπειρωτική χώρα ή με νομικούς όρους βρίσκονται στη λάθος πλευρά της μέσης γραμμής μεταξύ ηπειρωτικών εδαφών, τότε αυτά τα νησιά μπορούν να αγνοηθούν στον καθορισμό της οριοθέτησης υφαλοκρηπίδας ή ΑΟΣ. Αυτό είναι η γαλάζια πατρίδα. Στη μέση, 25ος μεσημβρινός, από εκεί και μεριά η μέση γραμμή, τα νησιά που είναι προς την Τουρκία είναι στη λάθος, στη λάθος πλευρά της μέσης γραμμής, κανονικά πρέπει να είναι από εκεί μεριά δηλαδή, άρα ας τα βάλουμε στη γαλάζια πατρίδα, και θα αγνοηθούν ή μπορούν να αγνοηθούν στον καθορισμό οριοθέτησης υφαλοκρηπίδας ή ΑΟΣ. Το έκανε η Τουρκία κατευθείαν χωρίς να χρειάζεται Χάγη. Στη γαλάζια πατρίδα όσα είναι δεν δικαιούνται ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Πάμε. Παρομοίως, αν το μήκος της ακτογραμμής των νησιών που αντικρίζουν τη σχετική περιοχή προς οριοθέτηση είναι ελάχιστο σε σχέση με τα υπόλοιπα ηπειρωτικά εδάφη, αυτά τα νησιά μπορούν να απολαύσουν μόνο δικαιώματα σε χωρικά ύδατα. Τι φωτογραφίζει εδώ? Το Καστελόριζο.
διευκρινίζει πώς θα περιμένατε ένα νησί 10 τετραγωνικών χιλιόμετρων που βρίσκεται 2 χιλιόμετρα μακριά από την Τουρκία και σε απόσταση 570 χιλιόμετρων από την ελληνική υπηρετική χώρα να έχει υφαλοκρηπίδα ή ΑΟΣ 40.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων, ρωτά αναφερόμενο στο Καστελόριζο. Λοιπόν, προσέξτε τι λέει εδώ το Βήμα, το χθεσινό. Προσέξτε. Μεταξύ άλλων. Κρισιμότερο όμως είναι το σε τι ακριβώς μπορεί να συνίστανται οι υποχωρήσεις της ελληνικής πλευράς για τις οποίες μίλησε ο Πρωθυπουργός. Πηγές που μίλησαν στο Βήμα υποκαθεστώς ανωνυμίας μιλούν συγκεκριμένα. Σήμερα εμείς θεωρούμε ότι έχουμε υφαλοκρηπίδα από το Καστελόριζο ως την Κύπρο. Πιστεύει κανείς ότι κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει διεθνώς αποδεκτό? Πάρ' την υποχώρηση τη μία. Πάμε παρακάτω. Με βάση αυτά αναμένεται ότι η ελληνική κυβέρνηση θα επιδιώξει να κινηθεί στη λογική ότι σήμερα δεν έχουμε διεθνώς αναγνωρισμένο τίποτα και ό,τι μας δοθεί θα είναι κέρδος. Δηλαδή, εάν η Ελλάδα με βάση το διεθνές δίκαιο δικαιούται 100, αν πάρουμε 5, πάλι κέρδος είναι. Και αν πάρει το 95% η Τουρκία δεν μας νοιάζει. Εμείς σας πάρουμε το 5 αφού δεν είχαμε τίποτα, σας πάρουμε 5. Αυτή είναι λογική κράτους, ούτε καν μπανανίας. Αυτό μόνο σε ένα ίδρυμα που δεν λειτουργούν καλά οι εγκέφαλοι θα μπορούσε να το βάλεις ότι το είπε κάποιος, ότι οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα. Προσέξτε τώρα. Γίνεται όμως την ίδια στιγμή κατανοητό ότι σε αυτή τη βάση θα είναι εξαιρετικά δύσκολο να διαμορφωθούν πολιτικές συνενέσεις και ομολογείται ότι αν χρειαστεί η Νέα Δημοκρατία μπορεί να προχωρήσει και μόνη της στα πρότυπα της Συμφωνίας των Πρεσπών. Αναγνωρίζεται πάντως και από αυτό το πρίσμα ότι θα πρέπει να αναμένονται και σοβαρές εσωτερικές αντιδράσεις είτε από την πλευρά Σαμαρά είτε από άλλα πρόσωπα. Λοιπόν, εδώ φαίνεται λοιπόν ότι προετοιμάζεται η κοινή γνώμη. Σας είπα ποιο ρόλο παίζει το Βήμα. Άλλωστε ο δημοσιογράφος εκφράζει τον Πρωθυπουργό, ενώ η πηγή στην οποία αναφέρεται λέει αυτά εννοεί ο Πρωθυπουργός. Λοιπόν, ακούστε. Επειδή λέει στο τέλος ότι θα υπάρχουν δυσκολίες. Με τη συνθήκη των Πρεσπών διαλύθηκαν 2 κόμματα. Η ΑΝΕΛ και το Ποτάμι. Διαλύθηκαν, δεν υπάρχουν. Από εκεί διαλύθηκαν. Με την συνθήκη αυτή, αν πάνε να κάνουν κάτι, εκτιμώ ότι θα έχει σοβαρά προβλήματα συνοχής η Νέα Δημοκρατία. Εγώ πιστεύω ότι θα διαλυθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση να φέρουν τέτοιες ιστορίες με μέση γραμμή, ότι είναι, διότι ξέρετε ποιο είναι, σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, που μίλησα και πάλι σήμερα, λέω ρε είσαι σίγουρος, προσέξτε. Και μην πάει κανένας που μας ακούει να δει με ποιους μίλησε στο τηλέφωνο, δεν μην τα λέμε όλα στο τηλέφωνο, μιλάμε και διαζώσεις, έτσι. Ποιο είναι το μοντέλο που θέλουν να περάσουν? Λέει το μοντέλο είναι το εξής. Στην υπηρετική Ελλάδα θα τα κάνουμε 12 μίλια, από τον 25ο Μεσημβρινό και δυτικά θα είναι 10 μίλια τα χωρικά ύδατα στα νησιά και από τον 25ο και μετά ανατολικά θα είναι 6 όπως έχουν σήμερα. Δηλαδή στην ουσία θα υλοποιήσουμε την γαλάζια πατρίδα. Μάγος είσαι μου λέει. Εάν φέρουν τέτοιο πράγμα καλά, το πακέτο έχει κι άλλα, έχει και αποστατικοποιήσεις. Ακούω ότι στα νησιά τα οποία έστειλε στρατό με εισήγηση του Γιάννη Βαλινάκη και έγκριση του Πρωθυπουργού Κώστα Καραμαλή, ο Γράψας τότε, και στη συνέχεια τον εκπαραθήρωσαν γι' αυτό, ότι αυτά τα νησιά που έχουν μόνιμο στρατό πάνω, σε λίγο καιρό θα γίνει εναλλασσόμενα θα έχουν, δηλαδή περιοδική επάνδρωση και στο τέλος θα σταματήσουν εντελώς. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είπε σήμερα ο κύριος Σκέρτσος για το θέμα.
Στην ελληνοτουρκική διαμάχη αναφέρθηκε ο Υπουργός Επικρατείας Άκης Σκέρτσος, επισημαίνοντας ότι δεν θα γίνει καμία υποχώρηση που δεν πρέπει να γίνει. Πώς το ακούτε? Δεν θα γίνει καμία υποχώρηση που δεν πρέπει να γίνει, βρε κουτά. Αυτό μας λέει ο τέτοιος. Πάμε να δούμε τι ακριβώς είπε στον Αντένα. Ένας από τους βασικούς στόχους, να έχουμε σχέσεις καλής γειτονίας και ηρεμία με την Τουρκία. Η Ελλάδα εξοπλίστηκε περισσότερο. Έχουμε πιο δυνατή φωνή στο εξωτερικό. Μέσα από τη διεθνοποίηση των ελληνοτουρκικών καταφέραμε να εδραιώσουμε την ελληνική θέση ότι ο τουρκικός αναθεωρητισμός δεν μπορεί να γίνει ανεκτός, δήλωσε ο Σκέρτσος μιλώντας στον Αντένα. Βλέπουμε στροφή του Τούρκου Προέδρου προς τη Δύση. Πού την είδε στη στροφή? Κάτσε να κάνει κανένα βήμα. Πού την είδε στη στροφή? Είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας, γιατί οδηγεί σε εξομάλυνση. Δηλαδή τόσον καιρό, τόσα χρόνια που η Τουρκία ήταν παραδομένη στη Δύση, δεν είχαν προβλήματα με τη Δύση. Δεν είμαστε επιθετική δύναμη, έχουμε τη δυνατότητα να είμαστε ισχυρή αποτρεπτική δύναμη, είπε ο Σκέρτσος. Εμείς θέλουμε να βαθίσουμε στην ειρηνική συνύπαρξη χωρίς επίλυση ενδεχομένως ή και στην επίλυση. Δηλαδή και χωρίς επίλυση θέλουμε ειρηνική συνύπαρξη. Δεν είναι της παρούσης. Ο Πρωθυπουργός και ο Τούρκος Πρόεδρος έκαναν ένα πρώτο βήμα. Έχουμε τις δικές μας κόκκινες γραμμές, δεν μας λέει ποιες είναι, η Τουρκία τις δικές της. Η Ελλάδα και η ελληνική κυβέρνηση έδειξαν ότι ξέρουν να υπερασπίζονται τα εθνικά συμφέροντα και εθνικά δίκαια. Καμία παραχώρηση στις εθνικές κόκκινες γραμμές. ΑΟΣ και η υφαλοκρηπίδα είναι τα θέματα που βάζουμε στο τραπέζι. Και μόνο η προσφυγή στο δικαστήριο της Χάγης από την Τουρκία είναι η υποχώρηση της Τουρκίας. Υπό ποιους όρους? Άμα τα παραδώσεις όλα, γιατί να μην πάει στη Χάγη η Τουρκία? Άμα πεις ότι μετά τον 25, με τον 25ο δεν. Τι είναι αυτά που λέτε? Και λέει, καμία υποχώρηση που δεν πρέπει να γίνει, δεν θα γίνει. Άρα, η υποχώρηση που πρέπει να γίνει, θα γίνει. Αυτό, το λογικό συμπέρασμα αυτό βγαίνει. Παίζουν με τις λέξεις, καταλάβατε. Θέλουμε επίλυση, αλλά μπορούμε να ζούμε ειρηνικά και χωρίς επίλυση. Αυτά λοιπόν είπε ο κύριος Σκέρτσος. Λοιπόν, επειδή είδα πάλι σήμερα βγήκαν διάφορα φερέφωνα και δικαιολογούν, λέει τουλάχιστον ο Μητσοτάκης ενημερώνει τον κόσμο. Δεν το κάνει κρυφά όπως έκαναν οι άλλοι με τις πρέσπες. Να ξέρετε, εντάξει, τώρα ακούμε και κάποια πράγματα. Έχει πέσει ένας πυρετός στο Μαξίμου. Μετρούν αντιδράσεις, τα πάντα. Ποιος μιλάει, ποιος δεν μιλάει. Με έχει πει ένας δημοσιογράφος ότι δέχθηκε και απειλές, επειδή έλεγε άλλα. Σήμερα μου το είπε. Είπα στη χθεσινή εκπομπή ότι εγώ δεν πιστεύω ότι μπορούν να φέρουν αποτελέσματα οι διαδηλώσεις. Γιατί το λέω αυτό? Διότι έχω από το προηγούμενο που κάναμε τα πάντα, κατεβήκαμε στους δρόμους και δεν πετύχαμε, η συμφωνία των Πρέσπων πέρασε. Και είπα μια άποψη. Εγώ δεν είπα άμα θέλετε να κάνετε τη διαδήλωση, κάντε την. Και θα έρθω κι εγώ. Αλλά δεν θα λέμε άποψη. Διότι κάποιος σχολιάζει, λέει κάτι εκεί πέρα. Τώρα εντάξει, ας είμαστε λίγο στα σχόλιά μας λίγο πιο προσεκτικοί. Εντάξει. Τέλος πάντων, και είπα ότι μόνο αν δεχθούν πίεση από το εκλογικό σώμα οι βουλευτές, αυτή την πίεση θα τη μεταφέρουν στο κόμμα και στο Μαξίμου. Ρε παιδιά, όπου πάμε μας ρωτάνε για υποχωρήσεις. Τι υποχωρήσεις θα κάνουμε? Πέστε μας και μας να ξέρουμε. Έτσι είπα, μπορεί να αποτραπεί η υποχώρηση. Τίποτα άλλο, δεν είπα τίποτα άλλο. Εν πάση περιπτώσει, σε σχέση αυτό που διάβασα το πρώτο με την συνέντευξη του Τσαβούσουλου το 2019, ακούστε, αυτή η άποψη έχει περάσει στην Ελλάδα. Δυστυχώς, ξέρετε, η λογική του κατήφορου είναι ο πάτος. Αν προσπαθήσει να μπει στη λογική του άλλου για να τον κατανοήσεις, μετά γίνεσαι Τούρκος. Είχε πει ένας πολύ μεγάλος Έλληνας, δεν θέλω τώρα να πω ποιος, καλά λέει, φαντάζεσαι να ήμασταν εμείς υπηρετική Ελλάδα και όλο το Αιγαίο να ανήκει στους Τούρκους ή τα νησιά, εμάς θα μας άρεσε, λέει, γιατί να αρέσει την Τουρκία? Έτσι δεν γίνεται
δεν υπερασπίζεσαι τη χώρα έτσι και την πατρίδα σου. Δείτε πώς υπερασπίστηκε η Αγγλία τις Μαλδίβες, τα Φόκλανδς δηλαδή. 12.000 μίλια από την Αγγλία, δίπλα στην Αργεντινή, πήγε εκεί, έκανε πόλεμο και γιατί το θεωρεί πατρίδα της, που δεν είναι. Δηλαδή εμείς, όλα τα νησιά, η Ελλάδα είναι νησιά, ο ελληνισμός είναι Αιγαίο, είναι νησιά. Να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε σαν Τουρκοί. Λοιπόν, εντάξει. Να πούμε ότι η Τουρκία αρχίζει να παίζει με τα θέματα αυτά, δουλεύει τον κόσμο δηλαδή και λέει ότι εμείς στρεφόμαστε προς τη Δύση. Ο Φαχρετίν Αλτούν έκανε μια δήλωση και είπε ότι είναι ο υπεύθυνος επικοινωνίας του Ερντογάν. Η Τουρκία υποστηρίζει τη γεωγραφική επέκταση του ΝΑΤΟ για να διασφαλίσει τη σταθερότητα στον κόσμο. Αυτή είναι πλέον μια διολίσθηση προς τις νατοικές θέσεις. Κάτι θέλει η Τουρκία και δεν ξέρω πώς θα εκλειφθεί αυτό από τη ρωσική πλευρά. Δεν ξέρω ποιον λόγο το κάνει, πιθανόν να έχει κάποιες. Επίσης ξεκινάει σήμερα φεύγει ο Ερντογάν, με 20 Ιουλίου θα πάει στις αραβικές χώρες. Εκεί θέλει δύο πράγματα, θέλει λεφτά και επενδύσεις, που και επενδύσεις λεφτά είναι δηλαδή. Διάβασα διάφορα ποιοι είναι οι στόχοι του, εν πάση περιπτώσει 50 δις θέλει, 50 δις θέλει για να λύσει κάποια προβλήματα. Στην επιστροφή 20 του μηνός, η μέρα της εισβολής δηλαδή, θα πάει στην Κύπρο και θα εγκαινιάσει το παράνομο αεροδρόμιο που έφτιαξε εκεί. Κατά τα άλλα, εμείς να υποχωρήσουμε για να πάμε στη Χάγη και ο Ερντογάν να πανηγυρίζει στα κατεχόμενα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα. Πάμε στα θέματα της Ουκρανίας. Ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου αποφάσισε να μην προσκαλέσει τον Ζελένσκι στη Σύνοδο Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Κοινότητας Κρατών Λατινικής Αμερικής και Καραϊβικής. Η Σύνοδος διεξάγεται σήμερα και αύριο στις Βρυξέλλες. Ο Ζελένσκι ήθελε να πάει εκεί για να πείσει τους ηγέτες των χωρών να υποστηρίξουν την Ουκρανία χωρίς ναι μεν αλλά. Γιατί οι περισσότερες από τις χώρες αυτές ανήκουν στο λεγόμενο Παγκόσμιο Νότο, δεν στηρίζουν την Ουκρανία καθαρά. Ο Σαρλ Μισελ όμως, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, είπε ότι ήταν καλύτερα να μην προσκαλέσει τον Ζελένσκι, σύμφωνα με την εφημερίδα La Vanguardia της Ισπανίας. Επιπλέον, από το σχέδιο τελικής δήλωσης της Συνόδου Κορυφής προκύπτει ότι οι συμμετέχοντες στην κοινότητα κρατών Λατινικής Αμερικής και Καραϊβικής δεν ήθελαν στο κοινό ανακοινωθέν να μπει κάτι για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Πιο νωρίτερα η εφημερίδα ABC ανέφερε ότι ο Ισπανός Πρωθυπουργός Πέδρο Σάντσες κάλεσε τον Ζελένσκι στη Σύνοδο Κορυφής χωρίς να συμβουλευτεί τους εταίρους του. Στις 6 Ιουλίου η Euractiv, μια διαδικτυακή πύλη των Βρυξελών, επικαλούμενη διπλωματικές πηγές, έγραψε ότι οι ηγέτες 33 χωρών της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής, μιλάμε για ένας ολόκληρος κόσμος, έτσι, ανάγκασαν την Ευρωπαϊκή Ένωση να ακυρώσει την πρόσκληση του Ζελένσκι που είχε αποφασίσει ο Σάντσες χωρίς να ρωτήσει. Την περασμένη εβδομάδα τα μέσα ενημέρωσης έγραψαν ότι ο Ζελένσκι απείλησε να μην έρθει στην πρώτη συνεδρίαση του Συμβουλίου της Ουκρανίας επειδή το ακύρωσαν. Ο Τραμπ δήλωσε ότι αν κερδίσει τις προεδρικές εκλογές το 2024, σκοπεύει να επιδιώξει μια ειρηνευτική συμφωνία μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Σε συνέντευξη που έδωσε στο δικό του Fox News, δικό του εννοώ, το στηρίζει, ο Τραμπ είπε ότι θα επικοινωνήσει με τον Πούτιν για να καταλήξει σε συμφωνία με τον Ζελένσκι. Θα έλεγα στον Ζελένσκι, όχι άλλο, φτάνει, πρέπει να διαπραγματευτούμε. Θα έλεγα στον Πούτιν, εάν δεν συνάψετε μια ειρηνευτική συμφωνία, θα τους δώσουμε πολλά. Θα δώσουμε στην Ουκρανία περισσότερα από όσα έχουν λάβει ποτέ, αν χρειαστεί. Θα κλείσω τη συμφωνία σε μία μέρα, είπε ο Τραμπ απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφου. Και άλλα είπε ο Τραμπ, θα τα δείτε πιο μετά. Οι χώρες της G7 έθεσαν όρους για την επιστροφή των ρωσικών περιουσιακών στοιχείων. Είπαν λοιπόν ότι
αυτά που έχουν παγώσει τα περιουσιακά στοιχεία και μετρητά, χρυσό και τα λοιπά σε ξένες τράπεζες και ό,τι άλλο, ότι θα επιστραφούν στη Ρωσία αφού προηγουμένως έχουν αποπληρωθεί οι ζημιές που προκάλεσε η Ρωσία στην Ουκρανία με τον πόλεμο, με την εισβολή και με τον πόλεμο. Είναι ένα περίπλοκο νομικό ζήτημα, εν πάση περιπτώσει αυτή ήταν μια απόφαση, αλλά δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Η Ουάσιγκτον δεν σκοπεύει να μπει σε παραγωγή ξανά πυρομαχικών διασποράς. Ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Προέδρου των ΗΠΑ, δήλωσε στο NBC ότι πρέπει τα κράτη να παράγουν βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών και να τα δώσουν στο Κίεβο και όχι άλλα πυρομαχικά διασποράς. Λοιπόν, αυτά κατά πάσα πιθανότητα δώσαν τα αποθέματα που είχαν και δεν θα κάνουν άλλα μάλλον. Η Ουκρανία θα λάβει πρόσκληση στο ΝΑΤΟ στη Σύνοδο Κορυφής στην Ουάσιγκτον. Ο πρώην ειδικός εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών, Κέρτ Βόλκερ, έκανε αυτή τη δήλωση. Ο Βόλκερ πιστεύει ότι η Ουκρανία θα έχει ομόφωνη υποστήριξη όλων των μελών του ΝΑΤΟ στην επόμενη Σύνοδο Κορυφής στην Ουάσιγκτον. Φυσικά, μπορεί κανείς να καταλάβει τον πρόεδρο της Ουκρανίας και τους Ουκρανούς. Συγκεκριμένα, η αντίδρασή του στα αποτελέσματα της Συνόδου του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους ήταν απογοητευτική. Άλλωστε τώρα η Ουκρανία υπερασπίζεται την ελευθερία και την ίδια την Ευρώπη. Και φαίνεται ότι η Δύση δεν το κατανοεί πλήρως αυτό. Επομένως, δυστυχώς εμπνέει μια ορισμένη απογοήτευση. Δεδομένου ότι οι σύμμαχοι δεν έχουν σαφή κατανόηση της κατάστασης στην οποία βρίσκονται οι Ουκρανοί. Σήμερα μίλαγα με έναν στρατηγό, ο οποίος συμμετείχε δεκαετία του 90 στις διαπραγματεύσεις που έκανε το ΝΑΤΟ με την Ρωσία. Ήταν ο ίδιος στη Μόσχα. Η Μόσχα, λέει, τότε, μιλώ για 96-97, ότι η Μόσχα τότε ήταν πρόθυμη να συνεργαστεί με το ΝΑΤΟ και με το Συνεταιρισμό για την Ειρήνη, το PFP. Πάντως ήταν διατεθειμένοι να συζητήσουν τα πάντα εκτός από την Ουκρανία. Έλεγαν από τότε ότι αυτό είναι η βαθιά κόκκινη μας γραμμή και η άποψη του στρατηγού είναι ότι αν επιμείνουν σοβαρός άνθρωπος, αν επιμείνουν στην ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, θα υπάρχει μακροχρόνιο σοβαρότατο πρόβλημα με τη Ρωσία που μπορεί να οδηγήσει μέχρι και στο απευκταίο. Ο πρώην Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Τζον Ρόμπερτσον, δήλωσε ότι η εξάντληση των αποθεμάτων όπλων της Βρετανίας λόγω της βοήθειας που έχει σταλεί στην Ουκρανία είναι πρωτόγνωρη. Τα αποθέματα έχουν εξαντληθεί σε κρίσιμο επίπεδο, είπε ο Ρόμπερτσον, προσθέτοντας ότι η Βρετανία θα πρέπει να αυξήσει την παραγωγή όπλων για να μην βλάψει την άμυνά της, καθώς η Ρωσία αποκαθιστά συνεχώς τα όπλα που καταναλώνει. Και εμείς, λέει, τα δώσαμε και δεν τα έχουμε αποκαταστήσει. Ο Ρόμπερτσον λέει ότι δεν θα φτάσουν, αν 5 δισεκατομμύρια λίρες που υπολογίζεται να διατεθούν για να αποκατασταθούν τα αποθέματα της Βρετανίας, ότι δεν επαρκούν. Ο Τζέικ Σάλιβαν είπε ότι τις επόμενες εβδομάδες θα δοθεί η άδεια για την εκπαίδευση των Ουκρανών χειριστών στα F-16. Λοιπόν, αυτά είναι για την Ουκρανία, δεν έχουμε κάτι. Εξελίξεις έχουμε, θα τις πούμε τώρα στην πλευρά της Ρωσίας. Κορυφαία εξέλιξη σε επιχειρησιακό επίπεδο είναι η επίθεση που έγινε με μη επανδρομένα σκάφη, κατά πάσα πιθανότητα, στην γέφυρα που συνδέει την Κριμαία με την υπηρετική Ρωσία. Πολιτικά, γεωπολιτικά, η πιο σημαντική εξέλιξη είναι το πάγωμα της συμμετοχής της Ρωσίας στη συμφωνία για τα σιτηρά, που από σήμερα, από αύριο πλέον πάβει να ισχύει. Λοιπόν, είδαμε κάποιες φωτογραφίες ότι ένα μέρος της υπάρχει οδικός και σιδηροδρομικός άξονας στη γέφυρα. Ο οδικός άξονας σε ένα σημείο υπέστη βλάβη, σταμάτησε η κίνηση από ό,τι είδα, τουλάχιστον στη μία λωρίδα κυκλοφορίας. Το τρένο είναι αντιφατικά, αλλού λένε ότι υπάρχει
λειτουργεί το τρένο, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω. Πάντως, κατά πάσα πιθανότητα το τρένο δεν έπαθε ζημιά. Άσχετα με το μέγεθος της ζημιάς, λένε ότι θα αποκατασταθεί γρήγορα. Είναι τεράστια η σημασία αυτής της, ο συμβολισμός αυτού του κτυπήματος. Κατά πάσα πιθανότητα λένε ότι κτυπήθηκε με ένα υποβρύχιο μη επανδρωμένο υποβρύχιο σκάφος βρετανικής κατασκευής. Θα δείτε μετά, έχω ένα δημοσίευμα. Το γεγονός λοιπόν ότι κατηγορεί και η Μόσχα ότι εμπλέκεται και η Ουάσιγκτον και το Λονδίνο σε αυτή την επίθεση και το Κίεβο φυσικά, δείχνει ότι έχουμε περάσει σε μια φάση όπου αυτές οι ενέργειες μπορούν να θεωρηθούν ως ενέργειες προκαταρκτικές για μια επίθεση και στην ίδια την Κριμαία. Γιατί είχαμε και μια γέφυρα που συνδέει την Ουκρανία με την Κριμαία, εκεί υπάρχουν κάτι έλλη και χρειάζονται γέφυρες, και εκεί χτυπήθηκε μια γέφυρα, και τώρα έχουμε και αυτή τη γέφυρα, δηλαδή θα κάνουν την Κριμαία στην ουσία νησί. Αν την αποκόψουν, αν γίνει νησί, δεν μπορεί να υποστηρίζονται οι δυνάμεις που είναι εκεί, πιθανόν να έχουμε, αφού δεν πέρασε η αντεπίθεση, να δούμε κάτι άλλο εκεί. Η Ουκρανία βρίσκεται πίσω από το συμβάν στη γέφυρα της Κριμαίας, όπου νωρίτερα σκοτώθηκαν 2 άνθρωποι, μετέδωσε το ρωσικό κρατικό πρακτορείο ΡΙΑ, επικαλούμενο τον διορισμένο από τη Ρωσία πρόεδρο του Κοινοβουλίου της Κριμαίας. Αυτός δήλωσε, σύμφωνα με το ρωσικό πρακτορείο, ότι η γέφυρα δέχτηκε επίθεση από το εισαγωγικά τρομοκρατικό καθεστώς της Ουκρανίας και ότι το σιδηροδρομικό τμήμα της γέφυρας δεν υπέστη ζημιές. Η γέφυρα της Κριμαίας, που συνδέει τη Χερσόνησο με την υπηρετική Ρωσία και θεωρείται μέρος κλειδί για τον ανεφοδιασμό των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων στην Ουκρανία, υπέστη ζημιά εξαιτίας κατάστασης έκτακτης ανάγκης που είχε αποτέλεσμα να σκοτωθούν 2 γονείς και να τραυματιστεί η κόρη τους. Η κατάσταση έκτακτης ανάγκης σημαίνει ατινάχτηκε, έτσι. Λοιπόν, προσέξτε. Η Ζαχάροβα. Ουκρανοί, Αμερικανοί και Βρετανοί πίσω από την επίθεση στη γέφυρα της Κριμαίας. Η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα κατηγόρησε σήμερα Δευτέρα την Ουκρανία ότι πραγματοποίησε επίθεση στη γέφυρα που συνδέει τη Ρωσία με την Κριμαία με τη συνδρομή της Βρετανίας και των Ηνωμένων Πολιτειών. Η Ζαχάροβα δεν παρήχε στοιχεία για να στηρίξει τους ισχυρισμούς της. Η σημερινή επίθεση στη γέφυρα της Κριμαίας πραγματοποιήθηκε από το καθεστώς του Κιέβου. Το καθεστώς αυτό είναι τρομοκρατικό και έχει όλα τα χαρακτηριστικά μιας διεθνούς ομάδας οργανωμένου εγκλήματος, είπε η Ζαχάροβα. Οι αποφάσεις λαμβάνονται από Ουκρανούς αξιωματούχους και το στρατό με την άμεση συμμετοχή Αμερικανικών και Βρετανικών μυστικών υπηρεσιών και πολιτικών. Η ΗΠΑ και η Βρετανία είναι επικεφαλής μιας τρομοκρατικής κρατικής δομής. Τώρα, για να δούμε σύμφωνα με ρωσικές πηγές. Η επίθεση στη γέφυρα της Κριμαίας φέρεται να πραγματοποιήθηκε από ένα βρετανικής κατασκευής θαλάσσιο υποβρύχιο μη επανδρωμένο Remus 600, το οποίο έφερε φορτίο εκρηκτικών. Αυτό ανέφερε το TG Channel Resident, επικαλούμενο πηγή στο γραφείο του Ζελένσκι. Το Remus 600 μπορεί να κινηθεί κάτω από το νερό σε βάθος έως και 600 μέτρων. Ελέγχεται από υπολογιστή η πορεία του. Η εκτόξευσή του, εκτοξεύεται από πλοίο, πραγματοποιήθηκε από πολιτικό σκάφος στον Εύξηνο Πόντο, έχει διάρκεια πλεύσης περίπου 70 ώρες με ταχύτητα έως 5 κόμβους. Με αυξημένη μεταφορική ικανότητα, έχει αυτονομία 286 ναυτικών μιλίων, περίπου 500 χιλιόμετρων, γράφει το Resident. Εξ αυτού, πιθανότατα η Ζαχάροβα έστρεψε τα βέλη της προς την Βρετανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Προτού γίνει το κτύπημα, ο Πούτιν έκανε κάποιες δηλώσεις για τις επιχειρήσεις. Στην παραδοχή ότι οι δυνάμεις της αμήνονται ενάντια των Ρωσικών κοντά στην πόλη Κουπιάνσκ, προχώρησε σήμερα η Ουκρανία, διαβεβαιώνοντας ωστόσο ότι προωθούνται κοντά στην Μπαχμούτ. Δηλαδή, οι Ρώσοι επιτίθενται στο Κουπιάνσκ, οι Ουκρανοί στο Μπαχμούτ, σύμφωνα με τους Ουκρανούς. Επί 2 συνεχόμενες ημέρες ο εχθρός βρίσκεται ενεργά στον τομέα του Κουπιάνσκ, στην περιοχή του Χάρκοβου.
είμαστε σε θέση άμυνας, είπε η Χάνα Μαλιάρ, υφυπουργός άμυνας, η οποία το τελευταίο μήνα, 1,5 μήνα, έχει αναλάβει την επικοινωνιακά την προβολή των θεμάτων από ουκρανικής πλευράς. Η Μαλιάρ υποστήριξε ότι οι ουκρανικές δυνάμεις προχωρούν σταδιακά προς την κατεστραμμένη πόλη Μαχμούτ, την οποία κατέλαβαν οι Ρώσοι το Μάιο. Είπε ότι καθημερινά γίνεται πρόοδος στο νότιο μέτωπο της πόλης, αλλά στο βόρειο προσπαθούμε να κρατήσουμε τις θέσεις μας. Ο εχθρός επιτίθεται. Οι ουκρανικές δυνάμεις απέκρουσαν ρωσικές επιθέσεις κοντά στην Αυντίιβκα και τη Μαρίνκα, σύμφωνα με την Υφυπουργό Άμυνας της Ουκρανίας. Το Γενικό Επιτελείο Στρατού ανέφερε ότι οι επιχειρήσεις του στην περιοχή Μελιτόπολης και Μπερδιάνσκ συνεχίζονται. Είναι οι δύο άξονες για να βγουν στην ακτή, στην Αζωφική θάλασσα. Νωρίτερα σήμερα, ο Πούτιν, σε συνέντευξη που μεταδόθηκε από την κρατική τηλεόραση, είπε ότι η αντεπίθεση των Ουκρανών δεν επιτυγχάνει και ότι οι προσπάθειες να διασπάσουν τη ρωσική άμυνα απέτυχαν. Αντιθέτως, εκτίμησε ότι η κατάσταση είναι θετική για τις ρωσικές δυνάμεις στο μέτωπο. Αυτά έχουμε και από την... είδαμε ένα βίντεο ότι περίπου 200 άνδρες της Βάκνερ μισθοφόροι κατέβηκαν στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, στο αεροδρόμιο του Μπαγκούι, για να αντικαταστήσουν συναδέλφους που ήταν εκεί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η Βάγνερ συνεχίζει να εκτελεί τις αποστολές που έχουν ιδιωτικό χαρακτήρα, αλλά τις ανατίθεται από τη Μόσχα και είναι κατ' ουσίαν πολιτικές. Πληροφορίες αναφέρουν ότι ο Πούτιν θα συναντηθεί σύντομα με τον ηγέτη της Βραζιλίας. Σύμφωνα με τον Υπουργό Εξωτερικών της Βραζιλίας, Μάουρο Βιέιρα, οι δύο ηγέτες ενδέχεται να συναντηθούν στη Σύνοδο Κορυφής των BRICS στη Νότια Αφρική. Κατά τους πρώτους 6 μήνες της εργασίας του, ο Λούλα Ντα Σίλβα έχει συναντηθεί με τον Λαυρόφ 3 φορές και 2 φορές είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον Πούτιν. Ο πρώτος αναπληρωτής μόνιμος αντιπρόσωπος της Ρωσίας στον ΟΗΕ, Δημήτρη Πολιάνσκι, στο κανάλι του στο Telegram, υποσχέθηκε στις δυτικές χώρες μία έκπληξη στην επικείμενη συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας που θα γίνει σε υπουργικό επίπεδο για την Ουκρανία. Σήμερα, 17 Ιουλίου, στις 10 η ώρα Μόσχας, το Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ θα φιλοξενήσει νέα συζήτηση για την Ουκρανική κρίση, την οποία ζήτησε η Βρετανική Προεδρία του Συμβουλίου. Έχουμε κάτι να πούμε, θα υπάρχουν εκπλήξεις, δεν θα αποκαλύψουμε ακόμα εδώ. Δεν έχουμε ακόμα νέα, θα δούμε. Πάμε στο κορυφαίο ζήτημα, αυτά για τη Ρωσία, πάμε στο κορυφαίο ζήτημα που είναι η συμφωνία για τα σιτηρά. Και η Ρωσία και η Ουκρανία είναι πραγματικά χώρες παραγωγής σιτηρών, έχουν τεράστιες εκτάσεις. Έχω δει και στην Ουκρανία και στη Ρωσία, ειδικά και στο Κουμπάν, εκτάσεις που δεν έχουν τέλος. Υπάρχουν δηλαδή 5-6 γεωργικοί ελκυστήρες τρακτέρ που σέρνουν 30 άρωτρα το κάθε τρακτέρ. Δηλαδή αυτά είναι μόνο για αυτές, μπαίνουν στη σειρά και οργώνουν σε μία μέρα 10.000 στρέμματα. Τα είδα με τα μάτια μου αυτά. Εκεί λοιπόν και η Ρωσία και η Ουκρανία είναι χώρες που προμηθεύουν σιτάρι, τις χώρες της Αφρικής και άλλες χώρες που δεν έχουν και για γεωγραφικούς και για λόγους καιρικών συνθήκων δεν μπορούν να έχουν δικιά τους παραγωγή σιτηρών. Είχε γίνει λοιπόν, η Ρωσία είχε απαγορεύσει τον απόπλου πλοίων, είχε ναυτικό αποκλεισμό στην Ουκρανία, έγινε μια συμφωνία στην Κωνσταντινούπολη, Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, Κωνσταντινούπολη, Ρωσία και Ουκρανία έκαναν μια συμφωνία, έληξε μια φορά, παρατάθηκε, ξαναπαρατάθηκε, τώρα λίγη σήμερα και από αύριο το πρωί σταματάει να υπάρχει. Υπήρχαν ελπίδες ότι η Ρωσία τελικά θα πει το ναι μετά από παρέμβαση του Ερντογάν. Πιθανόν έπαιξε ρόλο και η επίθεση στην γέφυρα της Κριμαίας και είπε σταματάμε, τέλος. Ένα σοβαρό θέμα, για να δούμε 2-3 πράγματα γι' αυτό. Οι τιμές του σταριού αυξήθηκαν απότομα μετά την ανακοίνωση της Ρωσικής Ομοσπονδίας για αναστολή της συμμετοχής της, πάγωμα της συμμετοχής της συμφωνία για τα σιτηρά. Τα συμβόλαια μελλοντικής εκπλήρωσης σιταριού για παράδοση το Σεπτέμβριο αυξήθηκαν 4,24% στα $6,89 το μπουσέλ στο χρηματιστήριο εμπορευμάτων του Σικάγο. Το Ρωσικό Υπουργείο Ιστορικών είπε ότι η συμφωνία για τα σιτηρά πάβει να λειτουργεί από το πρωί της 18ης Ιουλίου
και ότι το κοινό συντονιστικό κέντρο που λειτουργούσε στην Κωνσταντινούπολη με συμμετοχή των 4 μερών Τουρκίας, ΟΗΕ, Ουκρανίας και Ρωσίας, ότι θα διαλυθεί. Η Ρωσική Ομοσπονδία αποσύρει επίσης τις εγγυήσεις για την ασφάλεια της ναυσιπλοείας, απενεργοποιεί τον θαλάσσιο ανθρωπιστικό διάδρομο στο βορειοδυτικό εύξηνο πόντο και αποκαθιστά το καθεστώς μια προσωρινά επικίνδυνης περιοχής στην περιοχή αυτή. Το Κίεβο ελπίζει να συνεχίσει τις προμήθειες σιδηρών μέσω του διαδρόμου του ευξήνου πόντου χωρίς τη Ρωσία, περιμένοντας επιβεβαίωση ετοιμότητας από τον ΟΗΕ και την Τουρκία, δήλωσε εκπρόσωπος του Ζελένσκι. Την προηγούμενη ημέρα ο Ερντογάν είπε ότι η συμφωνία για τα σιδηρά έμεινε στην ιστορία ως παράδειγμα επιτυχημένης διπλωματίας. Πιστεύω ότι ο φίλος μου Πούτιν θα συνεχίσει αυτή την ανθρωπιστική γέφυρα και θα συνομιλήσω μαζί του τον Αύγουστο για το θέμα αυτό, είπε ο Ερντογάν. Η απόφαση για τη συμφωνία σιτηρών είναι οριστική, δεν υπάρχουν άλλες διαπραγματεύσεις, δήλωσε η αποστολή της Ρωσικής Ομοσπονδίας στον ΟΗΕ. Οι εκπρόσωποι του ΟΗΕ στην Κωνσταντινούπολη έλαβαν ειδοποίηση από τη Ρωσική Ομοσπονδία για τη συμφωνία για τα σιτηρά, δήλωσε στο ΤΑΣ εκπρόσωπος του γραφείου του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ Αντώνιο Γκουτιέρες. Σύμφωνα με το Reuters, ο Διεθνής Ναυτιλιακός Οργανισμός του ΟΗΕ έλαβε και επιστολή από τη ρωσική πλευρά με την απόσυρση των εγγυήσεων για την ασφάλεια της ναυσιπλοείας στον εύξηνο πόντο. Σήμερα, το Ρωσικό Υπουργείο Ιστορικών ανέφερε ότι η πρωτοβουλία για τα σιτηρά του ευξήνου πόντου θα σταματήσει να λειτουργεί στις 18 Ιουλίου. Ο πρόεδρος της κρατικής Δούμα, Βιατσεσλάβ Βολοντίν, δήλωσε ότι μόνο το 2,51% των τροφίμων κατέληξε σε φτωχότερες χώρες ως μέρος της γνωστής συμφωνίας για τα σιτηρά. Το 53% πήγε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πιθανόν το πήραν για να το εμπορευτούν, έτσι για να μην... Τώρα η Αίγυπτος κάνει απευθεία συμφωνία με τη Ρωσία για σιτηρά και λέει ότι και άλλες αφρικανικές χώρες θα κάνουν το ίδιο για να μην υπάρχει επισιτιστικό πρόβλημα. Εάν η Ρωσία αποσυρθεί από αυτήν την πρωτοβουλία, τη συμφωνία για τα σιτηρά, ο υπόλοιπος κόσμος θα το δει και θα πει ότι η Ρωσία έχει γυρίσει την πλάτη στο να παράχει τις χώρες του Παγκοσμίου Νότου, της Αφρικής, της Λατινικής Αμερικής και της Ασίας τα τρόφιμα που χρειάζονται σε προσιτές τιμές. Και νομίζω ότι στο μέλλον θα κοστίσει στη Ρωσία τεράστιο διπλωματικό κόστος, είπε ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος ασφάλειας του Λευκού Οίκου στο CBS. Συμφωνώ ότι από τη στιγμή που η Ρωσία έχει επενδύσει στον Παγκόσμιο Νότο μαζί με την Κίνα, εκμεταλλεύονται τα λάθη της ιστορίας, το ρόλο που έπαιξαν οι χώρες της Δύσης και οι Ηνωμένες Πολιτείες με τα σκλαβοπάζαρα εκεί με την αποικιοκρατία, τα εκμεταλλεύονται αυτά, ξύνουν πληγές στον Παγκόσμιο Νότο και τους έχουν πάρει μαζί τους. Όταν όμως τον αφήσει τώρα να πεινάσει, γι' αυτό λένε ότι μόνο το 2,15% πήγε στις φτωχές χώρες. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ ότι η αναφορά του Τζέικ Σάλιβαν ότι είναι σωστή. Λοιπόν, πάμε τώρα ένα περίεργο θέμα πραγματικά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όταν στέλνεις ένα email με κατάληξη μετά την τελεία MIL, σημαίνει ότι πηγαίνει στις ένοπλες δυνάμεις, military. Είναι το λεγόμενο domain. Όταν είναι όμως σκέτο ML, τότε πάει στο μαλλί. Προσέξτε τώρα. Ένα τυπογραφικό λάθος ήταν αρκετό ώστε εκατομμύρια ηλεκτρονικά μηνύματα, emails δηλαδή, του Αμερικανικού στρατού να προωθηθούν στο Μάλι. Αυτά, σύμφωνα με ρεπορτάζ των Financial Times, περιελάμβαναν άκρως ευαίσθητες πληροφορίες συμπεριλαμβανομένων διπλωματικών εγγράφων, φορολογικών δεδομένων, κωδικών και ενημερώσεων με ταξιδιωτικές λεπτομέρειες κορυφαίων αξιωματούχων. Παρά τις επανειλημμένες προειδοποιήσεις εδώ και πάνω από μία δεκαετία, μία σταθερή ροή αμερικανικών ηλεκτρονικών μηνυμάτων εξακολουθεί να κατευθύνεται στο domain ML, δηλαδή στο Μαλί. Καθώς πολλοί πληκτρολογούν τη συγκεκριμένη κατάληξη αντί για το MIL, το επίθυμα σε όλες τις στρατιωτικές διευθύνσεις ηλεκτρονικών μηνυμάτων των ΗΠΑ. Το πρόβλημα είχε γίνει αντιληπτό πριν από μία δεκαετία από τον Johannes Zurbier, Ολλανδό επιχειρηματία του διαδικτύου,
που είχε εξασφαλίσει συμβόλαιο από το Μάλι για τη διαχείριση του ντομέν αυτής της αφρικανικής χώρας. Ο Ζουμπριέρ συλλέγει τα αμερικανικά emails που φτάνουν στο Μάλι κατά λάθος από τον περασμένο Ιανουάριο σε μια προσπάθεια να πείσει τη ΣΥΠΑ να αντιμετωπίσουν το θέμα με σοβαρότητα. Έχει ήδη συγκεντρώσει περίπου, κρατηθείτε, 117.000 ηλεκτρονικά μηνύματα. Μόνο την περασμένη Τετάρτη έλαβε σχεδόν 1.000 ηλεκτρονικά μηνύματα, αναφέρουν οι Financial Times. Εν πάση περιπτώσει τώρα, αυτά για είναι ένα θέμα ασφάλειας, πρέπει όλοι να προσέχουμε, ενώ όσοι χειρίζονται θέματα κρατικά. Ο Ντόναλντ Τραμπ ηρωνεύτηκε τον ισχυρισμό της μυστικής υπηρεσίας των ΗΠΑ ότι απέτυχε να ταυτοποιήσει τον ιδιοκτήτη που βρέθηκε αυτή η απαγορευμένη ουσία στο Λευκό Οίκο. Υπάρχουν περισσότερες κάμερες από πιθανώς σε οποιοδήποτε άλλο κτίριο στον κόσμο. Όλα γίνονται μπροστά στο Situation Room. Ίσως αυτό είναι το πιο σημαντικό δωμάτιο στον κόσμο. Στρατιωτικά θέματα, πυρηνικά θέματα και γενικά όλα τα ζητήματα επιλύονται εκεί. Και λένε ότι δεν υπήρχαν κάμερες. Ναι, γιατί δεν υπήρχαν, λέει ο Τραμπ. Νωρίτερα οι μυστικές υπηρεσίες των ΗΠΑ ανακοίνωσαν ότι έκλεισαν την έρευνα λόγω έλλειψης στοιχείων. Για όσους δεν το γνωρίζουν, βρέθηκε ποσότητα απαγορευμένης ουσίας από αυτή που την παίρνεις και γίνεσαι τούρμπο στο Λευκό Οίκο και προσπαθούσαν να δουν ποιος την έβαλε μέσα, δεν βρέθηκε και το Secret Service, η μυστική υπηρεσία, το έκλεισε το θέμα. Τι κάνει νιάου στα κεραμίδια? Λοιπόν, ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας, τον είπα Jake Sullivan, δήλωσε ότι οι ΗΠΑ δεν βρίσκονται κοντά σε καμία συμφωνία για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Ο Sullivan σε συνέντευξή του στο CBS σχετικά με Αμερικανούς που συνελήφθησαν στο Ιράν για κατασκοπία, είπε ότι η κυβέρνηση Biden έχει καταβάλει μεγάλες προσπάθειες για να εξασφαλίσει την απελευθέρωση των 4 Αμερικανών που κρατούνται στο Ιράν. Είχαμε έμεση επαφή με το Ιράν γι' αυτό, για να καταλήξουμε σε συμφωνία που θα μπορούσε να οδηγήσει στην απελευθέρωσή τους. Ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με τον αδικό αντιπρόσωπο των ΗΠΑ για το Ιράν, τον Ρόμπερτ Μάλι, ο οποίος βρίσκεται υπό έρευνα γιατί δεν διαχειρίστηκε σωστά απόρριτες πληροφορίες, είπε ότι αυτό είναι ένα παλιό θέμα και δεν μπορώ να μιλήσω γι' αυτό. Πάει ο Μάλι, τον έφαγε βαρμάγκα γι' αυτόν. Αυτά και πάμε τώρα σε ένα θέμα που βρίσκεται σχετικά κοντά μας. Ξέρετε, η Γερμανία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην ουσία δεν είχε στρατό. Κάποια στιγμή σε μια εκπαίδευση που είχα κάνει στη Γερμανία, ήταν ένας Γερμανός αξιωματικός, σε μια συζήτηση του ρώτησα κάτι. Και λέει, τι μας λες ρε φίλε, δεν ξέρεις ότι δεν είμαστε μια ανεξάρτητη χώρα? Αυτά αρχές δεκαετίας του 90. Λέει, τι εννοείς? Τι εννοώ, λέει. Έχουμε ένα σώμα στρατού της Γαλλίας στο Φρίντριχσχάφεν κάτω. Όντως, ένα τεράστιο στρατόπεδο, λες και ήταν Γαλλία. Μέσα στη Γερμανία. Πάμε, έχει 30 άρματα, ένα σώμα στρατού, δεν ξέρω, 20-30 κόσμος. Και μια πόλη που κατοικούσαν Γάλλοι αξιωματικοί και προσέξτε, όλα με γαλλική αρχιτεκτονική μέσα στη Γερμανία. Το ίδιο υπήρχαν πόσες βάσεις αμερικανικές, αγγλική βάση και εμείς είχαμε κάτι εκεί πέρα παλιά. Δικαίωμα τέλος πάντων. Και λέει ότι δεν έχουμε στην ουσία στρατό. Κάτι δεν μας επιτρέπουν. Εν πάση περιπτώσει, αυτά για να μην ξαναγίνει στρατιωτική δύναμη και την πατήσουμε όπως την πατήσαμε και στον Πρώτο και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και άλλα μου είπε ο αξιωματικός, τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε. Λοιπόν, τώρα γίνονται προσπάθειες να ξαναβάνουν στο παιχνίδι τη Γερμανία, να ξοδέψει 100 δισεκατομμύρια δολάρια, να κάνει ισχυρές ενόπλες δυνάμεις και να δούμε εναντίον ποιανού θα τις χρησιμοποιήσει σε κάποια άλλη φάση της ιστορίας. Η Γεωργία αναμένεται να δημιουργήσει έως το 2025 το πιο εξοπλισμένο σώμα στρατού μεταξύ των Ευρωπαίων συμμάχων στο ΝΑΤΟ. Τώρα το Βερολίνο δεν έχει ούτε ένα έτοιμο στρατιωτικό σχηματισμό για μάχη, μια στρατιωτική μονάδα άνω των 20.000 ατόμων. Μέχρι το 2025 σχεδιάζεται να τεθεί σε λειτουργία η πρώτη από τις 3 μεραρχίες, το 2000 και το 2027 η δεύτερη, δήλωσε στο Reuters ο διοικητής του γερμανικού στρατού Alfons Mays. Σύμφωνα με τον ίδιο,
Τα σχέδια αυτά έγιναν σε συντονισμό με τον ΝΑΤΟ. 3 μεραρχίες θα κάνει, οι οποίες θα είναι ετοιμοπόλεμες. Αρχικά, ο σχηματισμός θα διαθέτει το 80 έως 90% του απαιτούμενου προσωπικού. Η Γερμανία αναμένεται να παράσχει πρώτα 2 μηχανοποιημένες ταξιαρχίες, αργότερα μία ταξιαρχία με ελαφρύ οπλισμό και στη συνέχεια να τους ενισχύσει με μία Ολλανδική ταξιαρχία. Η κάθε ταξιαρχία έχει περίπου 5.000 στρατιώτες. Ο Μέης αναγνώρισε ότι η παροχή αρκετών πυρομαχικών μέχρι το 2025 θα ήταν ένα φιλόδοξο έργο. Ενώ οι δυτικές χώρες προμηθεύουν τεράστιες ποσότητες πυρομαχικών στο Κίεβο, η υποστήριξη της Ουκρανίας είναι πλέον πιο σημαντική από τη δημιουργία μιας μεραρχίας. Λέει ότι εμείς έχουμε δώσει τα πάντα και ότι πρέπει να στείλουμε, θα δείτε παρακάτω τι γίνεται με τα πυρομαχικά. Πρώτα προτεραιότητα είναι να υποστηρίξουμε την Ουκρανία. Νωρίτερα αναφέρθηκε ότι ο γερμανικός στρατός μειώνεται για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά και αυτό το ζήτημα απασχολεί τις γερμανικές ενόπλες δυνάμεις. Ο γερμανικός στρατός διαθέτει μόνον 20.000 βλήματα πυροβολικού σύμφωνα με ρεπορτάζ του Reuters. Οι γερμανικές ενόπλες δυνάμεις αποκάλυψαν μια καταστροφική έλλειψη πυρομαχικών. Εξαιτίας της αποστολής πυρομαχικών στην Ουκρανία, οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας είχαν οξία έλλειψη πυρομαχικών από τα αποθέματά τους. Τώρα η Γερμανία θα αρχίσει να παράγει εντατικά πυρομαχικά προκειμένου να δημιουργήσει ένα απόθεμα 230.000 οβίδων μέχρι το 2031 για να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του ΝΑΤΟ που ζητάει να έχουμε αποθέματα 30 ημερών, πολέμου 30 ημερών. Αν οι 230.000 οβίδες είναι για 30 μέρες, οι 20.000 λοιπόν φαίνεται εδώ ότι δεν επαρκούν ούτε για πόσες μέρες. Εντάξει. Μία μέρα, μια μισή μέρα, πόσες. 2, 3. Λοιπόν, αυτά για τη Γερμανία. Πάμε τώρα στην μετανάστευση. Έχουμε πει για το μεταναστευτικό ότι είναι ένα θέμα που μπορεί να ανατρέψει τα πάντα. Τα πάντα, το είδαμε και στην Ελλάδα, κρίση και μεταναστευτικό, πώς αλλάζει το πολιτικό τοπίο. Αυτό θα αλλάζει και στην Ευρώπη. 4 χώρες έχουν πέσει κυβερνήσεις λόγω μεταναστευτικού. Και πού σε ακόμα. Όμως είδατε, ο φόβος φυλάει τα έρημα. Πήγαν ο Ρούτε, η Μελώνη και η Φόντερ Λάιν νομίζω πήγανε στην Τινησία. Για να δούμε τι λέει ο Ρούτε εδώ και να δείτε που δίνουν βαρύτητα. Μαρκ Ρούτε, όλα τα αναγκαία μέτρα για την ενίσχυση των προσπαθειών ώστε να σταματήσει η παράτυπη μετανάστευση. Συμφωνία στρατηγικής συνεργασίας που θα βοηθήσει να αντιμετωπιστούν οι διακινητές ανθρώπων υπέγραψαν ο πρόεδρος της Τινησίας και η επικεφαλής Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ούρσουλα Φόντερ Λάιν, όπως ανακοίνωσαν η Τινησιακή Προεδρία και ο Πρωθυπουργός της Ολλανδίας. Το μνημόνιο συνεργασίας που υπογράφηκε μεταξύ Τινησίας, Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ιταλίας και Ολλανδίας περιέχει συμφωνίες για τη διατάραξη του επιχειρηματικού μοντέλου των διακινητών ανθρώπων, την ενίσχυση των συνοριακών ελέγχων και τη βελτίωση της καταγραφής και επιστροφής των μεταναστών. Όλα τα αναγκαία μέτρα για την ενίσχυση των προσπαθειών ώστε να σταματήσει η παράτυπη μετανάστευση, έγραψε ο Ολλανδός Πρωθυπουργός Μαρκ Ρούτε, έχουν ληφθεί κατά την επίσκεψη στην Τινησία. Προσέξτε, θα κτυπηθούν τα κυκλώματα μεταναστών. Πήγε η κυρία Φόντερ Λάιν, η Μελώνη και ο Μαρκ Ρούτε, πήγανε στην Τινησία, βάλαν κάτω τον πρόεδρο και υπέγραψε μνημόνιο. Γιατί δεν έγινε κάτι τέτοιο στην Τουρκία? Να υποχρεωθεί η Τουρκία να πάρει μέτρα. Και ξέρετε τώρα τι συμβαίνει. Διάβασα σήμερα ότι στα βάθη η Τινησία έχει έρημο. Βρέθηκαν, επειδή φαίνεται ότι ειδοποιήθηκαν οι διακινητές και τραβήχτηκαν, έμειναν άνθρωποι μέσα στην έρημο και κινδύνευαν να πεθάνουν από τη ζέστη και από την δίψα. Τους έσωσαν ορισμένοι Λίβοι συνοριοφύλακες, τους πήραν στη Λιβύη για να τους σώσουν. Τι θέλω να πω? Ότι αν αυτό το πράγμα λειτουργούσε εδώ και καιρό και κτυπούσαν τα κράτη, τα κυκλώματα της
διακίνησης, δεν θα πέθαναν οι άνθρωποι στις θάλασσες, είτε στο Αιγαίο είτε στην Μεσόγειο. Φυσικά δεν είναι το μόνο πράγμα που απαιτείται να γίνει, πρέπει και στη ρίζα να λυθεί το πρόβλημα. Δηλαδή οι πόλεμοι, η επανάπτυξη, και εκεί πρέπει να ληφθούν μέτρα ή να γίνουν μηχανισμοί για ασφαλή μεταφορά ανθρώπων στην Ευρώπη, αφού το έχει ανάγκη η Ευρώπη από εργατικά χέρια, και όχι αυτοί οι άνθρωποι να τους εκμεταλλεύονται τα κυκλώματα και να έχουμε τραγωδίες. Η Τουρκία πάλι στο απειρόβλητο. Λοιπόν, είχαμε μία επίσκεψη, σιγά σιγά βγαίνει από την απομόνωση ο Μπασάρ Άσαντ. Είδα ότι ο πρωθυπουργός του Ιράκ επισκέφτηκε την Δαμασκό, είδα φωτογραφίες, βίντεο, με μεγαλοπρέπεια τον υποδέχτηκε ο Άσαντ, γυαλισμένο το προσωπάκι του Άσαντ. Δεν είναι τόσο στεναχωρημένος φαίνεται. Ο πρόεδρος της Συρίας Μπασάρ Αλ Άσαντ και ο πρωθυπουργός του Ιράκ Μοχάμετ Σία Αλ Σουντάνι συμφώνησαν σήμερα ότι είναι αναγκαίο να ενισχύσουν τις διμερείς σχέσεις τους, κυρίως στον τομέα της καταπολέμησης της τρομοκρατίας. Υπάρχουν προκλήσεις με τις οποίες ήρθαμε ευθέως αντιμέτωποι, κατά κύριο λόγο αυτήν της τρομοκρατίας, είπε ο Άσαντ σε κοινή συνέντευξη τύπου που παραχώρησε με το Σουντάνι στη Δαμασκό, τονίζοντας πόσο σημαντική είναι η συνεργασία των ενόπλων δυνάμεων των δύο χωρών. Το Ιράκ και η Συρία έχουν κοινά σύνορα μήκους 600 χιλιόμετρων στην έρημο, γεγονός που διευκολύνει τις μετακινήσεις πυρήνων του Ισλαμικού κράτους, αλλά και τη διακίνηση ουσιών απογορευμένων. Το 2014 το Ισλαμικό κράτος κατέλαβε τεράστιες εκτάσεις και στις δύο χώρες και επέβαλε ένα καθεστώς τρόμου μέχρι την ήττα του στο Ιράκ το 2017 και στη Συρία το 2019. Πυρήνες της οργάνωσης, ωστόσο, εξακολουθούν να εξαπολύουν σποραδικά επιθέσεις και στο Ιράκ και στη Συρία. Σύμφωνα με τον Σύρο πρόεδρο, οι κοινές προσπάθειες αντιμετώπισης της τρομοκρατίας βρέθηκαν στο επίκεντρο των συνομιλιών με τον Ιρακινό ομόλογό του, τον Σουντάνι. Δεν είναι ομόλογός του, ο Σουντάνι είναι πρωθυπουργός. Ο Άσαντ αναφέρθηκε επίσης στην πρόκληση που συνιστά η κλοπή των νερών του Εφράτη, η οποία οδηγεί στη δίψα και την πείνα τους κατοίκους και των δύο χωρών. Το Ιράκ και η Συρία επιρρύπτουν ευθύνες στην Τουρκία για τη μείωση των υδάτων του ποταμού, ο οποίος πηγάζει από την Τουρκία και περνά από τις τρεις χώρες. Ο Σουντάνι από την πλευρά του είπε ότι είναι αναγκαίο να γίνει μια συζήτηση μεταξύ των χωρών από τις οποίες περνά ο ποταμός για να διασφαλιστεί η ίση κατανομή των νερών του. Οι δύο ηγέτες συζήτησαν επίσης θέματα που αφορούν τη συνεργασία στο εμπόριο, μεταφορά και βιομηχανία. Λοιπόν, πάμε τώρα στο πρώτο τελευταίο θέμα, που είναι τα F-16. Λοιπόν, απολογισμό της παρουσίας του Ερντογάν στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους κάνουν τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία επικεντρώνουν τις αναλύσεις τους στις εξελίξεις που αφορούν τα F-16. Ο ανταποκριτής του Χαμπέρ Τούρκ, Αλί Τσενάρ, λέει για το θέμα: το ζήτημα με τα F-16 είναι το πότε θα στείλει το Υπουργείο Εξωτερικών των ΗΠΑ το αίτημα στο Κογκρέσο. Αυτό θα το κάνει σε μια εβδομάδα, σε ένα μήνα? Θα το κάνει, βρε κουτά, όταν περάσετε κι εσείς από τη Βουλή, από την Εθνοσυνέλευση, την ένταξη της Σουηδίας. Όμως αξιωματούχοι σχολιάζουν πως αυτό μπορεί να συμβεί παράλληλα με τη διαδικασία ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και την έγκρισή του από το τουρκικό κοινοβούλιο. Τα πάμε. Θα δούμε το χρονοδιάγραμμα. Αλλά το πρώτο βήμα θα είναι η αποστολή του αιτήματος στο Κογκρέσο. Το δεύτερο βήμα θα είναι να μην βάλει προβλήματα ο Μενέντες, ο πρόεδρος της Επιτροπής. Είναι σημαντικό που ο Μενέντες είπε ότι είναι σε επικοινωνία με τον Biden. Δεν είμαι αρνητικός, είπε. Αυτό ήταν θετικό. Δεν είπε είμαι αρνητικός. Έτσι. Αυτό λέει είναι θετικό. Αυτό που καταλαβαίνουμε εντός 3-4 μηνών, το θέμα των F-16, ίσως το δούμε να προχωράει. CNN Turk. Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας Κυριάκος Μητσοτάκης δήλωσε πως η Τουρκία δείχνει έτοιμη να αλλάξει την πολιτική της σχετικά με την Ελλάδα, το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΣΥΠΑ. Ο Μητσοτάκης έδειξε το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης ως χώρο επίλυσης των διαφορών και τον ορισμό των περιοχών θαλάσσιας δικαιοδοσίας, όμως για πρώτη φορά μίλησε για μια πιθανότητα αποχώρησης στο ζήτημα αυτό. Ο Μητσοτάκης δήλωσε υποχώρησης.
Ο Μητσοτάκης δήλωσε πως ο μεγαλύτερος στόχος είναι η επίλυση του θέματος καθορισμού θαλάσσιας δικαιοδοσίας. Δήλωσε ότι αν συμφωνήσουμε να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης θα είναι μια σημαντική εξέλιξη. Τόνιξε επίσης πως μια τέτοια συμφωνία ίσως περιλαμβάνει και κάποιες υποχωρήσεις από τις αρχικές θέσεις που τέθηκαν στις διαπραγματεύσεις. Δεν είπε ακριβώς αυτό. Τέλος πάντων, λέει ότι σε 4 μήνες μπορεί να έχει λήξει το θέμα και μάλλον ο Μενέντες, αφού ο κύριος Πρωθυπουργός είπε ότι δεν μας ενδιαφέρει το θέμα των F-16, γιατί να επιμένει το λόμπι το ελληνικό εκεί και ο Μενέντες. Πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα. Είπαμε προχτές ότι ομογενειακές οργανώσεις, σύλλογοι και τα λοιπά στις ΗΠΑ έστειλαν επιστολή. Πρόεδρο Δημοκρατίας, Πρωθυπουργό, κυβέρνηση, στα κόμματα, στη Βουλή και ζητούν να αρθούν οι απαγορεύσεις και να καθιερωθεί επιστολική ψήφος. Αυτό δεν έμεινε έτσι. Είδατε ότι ξέρουν να δουλεύουν οργανωμένα οι Έλληνες στο εξωτερικό. Και από αυτό έχουμε να διδαχθούμε. Προσέξτε λοιπόν τι έκταση έχει πάρει το θέμα και κατά την άποψή μου θα πρέπει τα κόμματα να βάλουν στην άκρη τα όσα είπαν μέχρι τώρα για το θέμα αυτό, να ομονοήσουν και να αγκαλιάσει η Ελλάδα και μέσω της διαδικασίας των εκλογών να αγκαλιάσει τον ελληνισμό. Προσέξτε. Η απόφαση της κυβέρνησης για άρση των περιορισμών στην ψήφο των Ελλήνων του εξωτερικού μέσω νομοσχεδίου που προετοιμάζει το Υπουργείο Εσωτερικών έχει προκαλέσει έντονη κινητικότητα στους κύκλους της ομογένειας σε όλο τον κόσμο. Το Φόρουμ των Προέδρων των δευτεροβάθμιων οργανισμών των ΗΠΑ, των Ομοσπονδιών δηλαδή, μέσω ανοιχτής επιστολής καλεί τους βουλευτές της Ελληνικής Βουλής να άρουν όλους τους περιορισμούς που προβλέπει η νομοθεσία, ενώ στην επιστολή περιλαμβάνεται και το αίτημα για κατοχύρωση της επιστολικής ψήφου. Η επιστολή κοινοποιήθηκε στον Πρωθυπουργό, Πρόεδρο Δημοκρατίας, Υπουργό Εσωτερικών, αρχηγούς κομμάτων που συμμετέχουν στη Βουλή. Την υποστήριξη της ανοιχτής επιστολής ζήτησε από τους απανταχού απόδημους η ελληνική κοινότητα της Αλεξάνδρειας. Πήγε εκεί το θέμα. Μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου έως χθες Κυριακή, μια μέρα πριν τη λήξη της προθεσμίας της δημόσιας διαβούλευσης του σχετικού νομοσχεδίου, που φέρει τον τίτλο «Άρση περιορισμών για την εγγραφή στους ειδικούς εκλογικούς καταλόγους εκλογιών του εξωτερικού». Σύμφωνα με ομογενειακές ιστοσελίδες, στο κάλεσμα ανταποκρίθηκαν περί τις 600.000 Έλληνες του εξωτερικού από κάθε γωνιά της Ιφιλίου, καθώς και δεκάδες ομογενειακές κοινότητες και φορείς. Λοιπόν, εδώ λέει τώρα ας δούμε λίγο τι λέει η επιστολή. Αξιότιμοι κύριοι βουλευτές όλων των κομμάτων, εκπροσωπώντας δεκάδες χιλιάδες Ελλήνων του εξωτερικού, σας απευθύνουμε την παρούσα ανοιχτή επιστολή ώστε να ακουστεί παντού η φωνή της ομογένειας. Οι απόδημοι Έλληνες είναι η ψυχή και η φωνή της Ελλάδας στο εξωτερικό. Λατρεύουμε την πατρίδα μας πληρώνοντας φόρος εκεί, εδώ πληρώνουν φόρος, υποστηρίζοντας τις οικογένειές μας και διαφημίζοντας την Ελλάδα στο εξωτερικό σε κάθε ευκαιρία. Στηρίζουμε την πατρίδα μας στα εθνικά της θέματα και είμαστε οι καλύτεροι πρεσβευτές της στα κράτη που μας φιλοξενούν. Γι' αυτό θέλουμε να συμμετέχουμε στη διαμόρφωση της πολιτικής ζωής, όπως άλλωστε ορίζει το Σύνταγμα. Ζητάμε να αρθούν άμεσα όλοι οι περιορισμοί του νόμου 46-48 στην άσκηση εκλογικού δικαιώματος των Ελλήνων, που έτσι κι αλλιώς είναι κάτοχοι ελληνικού διαβατήριου, είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους και μπορούν συνταγματικά να ψηφίσουν αν είναι στην Ελλάδα, ανεξαρτήτως ηλικίας και γενιάς. Άρα, γιατί να μην μπορούν να ψηφίσουν και στο εξωτερικό? Μόνιμοι κάτοικοι, εργαζόμενοι, φοιτητές και γενικά οι Έλληνες που βρίσκονται στην ημέρα των εκλογών στο εξωτερικό. Κατάργηση της διαμονής συνολικά 2 έτη εντός της ελληνικής επικράτειας κατά το χρονικό διάστημα των τελευταίων 35 ετών. Κατάργηση της υποβολής φορολογικής δήλωσης κατά το τρέχον ή το προηγούμενο φορολογικό έτος. Υιοθέτηση επιστολικής ψήφου. Σας ζητάμε να κρατήσετε ζωντανό το ενδιαφέρον των πολλαπλών γενεών μας για όσα συμβαίνουν, να κρατήσετε ζωντανούς τους δυνατούς δεσμούς μας με τη χώρα. Άλλωστε το μέλλον της Ελλάδας είναι και δικό μας μέλλον. Δεν ζητάμε τίποτα περισσότερο από την άσκηση του δικαιώματος που μας παρέχει το Σύνταγμα. Χωρίς καθυστερήσεις, χωρίς παραθυράκια. Το μόνο που ζητάμε είναι να μπορούμε να ασκούμε αυτό το δικαίωμα ψηφίζοντας από τον τόπο διαμονής μας. Όπως ακριβώς γίνεται με τους πολίτες πολλών άλλων χωρών. Οι Έλληνες του εξωτερικού ούτε είναι ούτε πρέπει να αισθάνονται ως πολίτες δεύτερης κατηγορίας.
Σήμερα ήρθε η ώρα να δούμε πόση συνέπεια έχετε μεταξύ λόγων και πράξεων. Η άρση των αντισυνταγματικών περιορισμών σας ζητάμε να ψηφιστεί και από τους 300 βουλευτές. Πρόκειται για δημοκρατικό χρέος και ιστορική ευκαιρία, γι' αυτό και είναι μεγάλη ευθύνη που βαρύνει τον κάθε βουλευτή. Είναι ζήτημα δημοκρατίας πέρα και πάνω από τα κόμματα. Επίσης, σχετικό είναι και αυτό, ο κύριος Πυρακάκης δήλωσε ότι το άρθρο 16 συνιστά αναχρονισμό και θέλουμε να το αλλάξουμε. Και αναφέρεται ότι πρέπει να αλλάξει αυτό το άρθρο που δεν επιτρέπει την λειτουργία στην Ελλάδα μη κρατικών πανεπιστημίων. Να ξεκαθαρίσω, εγώ είμαι υπέρ των κρατικών πανεπιστημίων. Εκεί σπούδασε ο γιος μου, δεν πήγαμε ποτέ σε τίποτα ιδιωτικό. Όμως, το να μην, αν υπάρχει δυνατότητα υπό τον έλεγχο του Υπουργείου Παιδείας, του Υπουργείου Οικονομικών, να λειτουργούν εδώ μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια, τα οποία να έχουν υψηλό επίπεδο. Επαναλαμβάνω, αν μπορεί αυτό να το κατοχυρώσει το Υπουργείο Παιδείας. Για αυτό γιατί πιστεύω ότι ο ανταγωνισμός μπορεί να βοηθήσει και τα πανεπιστήμια τα κρατικά, να πάμε πιο πάνω και να σταματήσουμε την αιμορραγία. Φεύγουν δεκάδες χιλιάδες παιδιά κάθε χρόνο στην Αμερική, στην Αγγλία, στην Ολλανδία, στα Σκόπια, μέχρι και στο Κωσυφοπαίδιο πήγαιναν. Στην Βουλγαρία τώρα, καλά πάνε και στην Κύπρο, καλώς πάνε εκεί, στη Ρουμανία. Εντάξει, σταματήστε πια. Ας γίνουν εδώ κάποια πανεπιστήμια, αντί να χάνονται αυτά τα παιδιά, διότι αυτά τα παιδιά τα περισσότερα δεν επιστρέφουν. Αυτό μπορεί να είναι μια σημαντική αλλαγή για την Ελλάδα. Και εκτός αυτού, αντί να έχουμε αιμορραγία, να έρχονται να σπουδάζουν εδώ δεκάδες χιλιάδες παιδιά. Και αυτό θα είναι ένα κέρδος για την Ελλάδα. Όποιος σπουδάζει στην Ελλάδα, σας έχω πει τα παραδείγματα, γίνεται πρεσβευτής της Ελλάδας στην πατρίδα του όταν επιστρέψει. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.